Άντε να έρθει και λίγο τσικνοπέμπτη να φάμε και λίγο κρέας. Τσικνοπέμπτη, ρε φίλε. Λίγο πρωτεΐνη. Θα σου πω ότι, άκουσε με. Τσικνοπέμπτη θα πρέπει να είναι η πραγματική γιορτή των ερωτευμένων. Άκουσε με σε αυτό. Μείνε μαζί μου. Διότι δεν δένει τίποτα παραπάνω δύο ερωτευμένους από το να έχουν φάει και οι δύο τζατζίκι. Ναι. Και μετά να παίξει τρελό φάσομα. Εκεί δοκιμάζει τη σχέση. Όταν η κοπέλα σου, φίλε μου, σου κάνει πυροκλάνη, γιατί δεν αντέχει άλλο. Όχι, εντάξει, δεν φαίνεται εκεί η σχέση, αλλά τσικνοπέμπτη μου αρέσει γιατί είναι εκεί που βγαίνει ο μπροστάρης της παρέας που λέει κουβαλάω εγώ, φέρτε απλά τα κρέατα. Συνήθως είναι αυτός που δεν τρώει ποτέ και είναι σαν περήφανη μαμά που σε κοιτάει έτσι και λέει: εγώ τα ψήσα αυτά για τα παιδιά, εγώ τα ψήσα. Τη σαλάτα δεν τη αγγίζει κανένα και τη σαλάτα σου για την επόμενη μέρα για να τη πάρει στο γραφείο. Τύπου ότι γκώσαμε, οπότε πάρω σαλάτα την επόμενη μέρα στο γραφείο. Και αυτό θα σε σώσει. Κάθε χρόνο πάω στο σπίτι και με τους φίλους μου. Πάει αυτός ο fitness, ο τύπου. Όχι ότι θα φάμε 8.000 κιλά κρέας. Και θα πάρουμε και αυτή την έτοιμη σαλάτα να βάλουμε να έχουμε κάτι στη μέση. Μια ζωή σαλάτα είναι σε βάση. Ένα, έστε μια ρεγκονιά, έστε. Όχι, ρε. Δεν θα σαπίσω γρήγορα. Ποτέ. Τα χειρότερα λεφτά μπορεί να δώσει ναι, σαλάτα. Ναι.